Ανατολή. Ίσως να έρθουν μέρες βροχής και εξαπροόπτου να βρεθείς. Κι ίσως τα σύννεφα ζυγώσουν και στον άλλοτε καθάριο ουρανό σου να στεριώσουν. Ίσως υπάρξουν στιγμές που νιώσεις πως χάνεις τον εαυτό σου και να ακούσεις συμβουλές από όλους τους για το καλό σου. Κι ίσως να απογοητευτείς και κάπου εκεί ίσως λυγίσεις και να φαντάζει μακρινή η ελπίδα να ορθοποδήσεις. Και εκεί θα συνειδητοποιήσεις πως εσύ έχεις μόνο εσένα και ό,τι πίστευες για αλήθεια να αποδειχτεί πως ήταν ψέμα. Τον εαυτό σου να αγκαλιάσεις, τη δύναμη για να αντλήσεις, κάθε παλιό σου δεδομένο με νέο να το αντικατοπτρίσεις. Στο παρελθόν σου ίσως να ζεις και το παρόν ίσως αρνιέσαι, στον αναμνήσεων τους δρόμους χαμένος να περιπλανιέσαι. Και αυτό το αύριο να αργεί και να είσαι στάσιμος στο τώρα και να αποδεικνύεται καταιγίδα και όχι στα λαγματιές αυτή η μπόρα. Λένε πως στον καθένα θα συμβούν όσα μπορεί να αντέξει και από τη μοίρα μας κανένας δεν θα μπορέσει να μας στέρξει. Και πάντα σύμμαχο πιστό έχουμε την καρδιά μας που σαν ακίμητος φρουρός φυλάει τα όνειρά μας. Τους λέει παραμύθια για να τα αποκοιμήσει. Το πρόσωπο κρύβει επιμελώς, μπροστά τους μη δακρύσει. Και όταν μέσα σου κενό θα σου έχει μείνει για να δώσεις, εσύ μονάχα θα μπορέσεις τον εαυτό σου να τον σώσεις. Δεν έχει νόημα να επιζείς, αλλά να ζεις με ουσία. Να συστηθείς με τη χαρά, αυτό έχει σημασία. Γι' αυτό λοιπόν μη φοβηθείς τον ήλιο να ταινίσεις, την κατά κόσμο νέα αρχή σειρά σου να τολμήσεις. Τίποτα μην απαρνηθείς, γιατί η κάθε συγκυρία είναι ένα τέρμονο ταξίδι και είναι η δική σου ιστορία. Και ό,τι βίωσες παλιά τώρα καλείται εμπειρία. Δεν θα είσαι ίδιος ποτέ ξανά, θα είσαι φοδιασμένος με σοφία. Και υπάρχει κι άλλη οπτική για να το κατανοήσεις. Αν δεν τρίξουν τα θεμέλια, το αύριο πώς θα το εκτιμήσεις? Η ζωή είναι ένα παιχνίδι, δεν μπορείς πάντα να κερδίζεις. Μα για τη συμμετοχή και μόνο αξίζει να το προσπαθήσεις. Με μια βαθιά ανάσα βούτα στα βαθιά, αφού για κάθε ναυαγό πάντα υπάρχει μια στεριά. Και εν τέλει να μου το θυμηθείς, σαν φοίνικας από τη στάχτη σου θα ξαναγεννηθείς. Όταν δεν έχεις τίποτα να χάσεις, κάθε εμπόδιο μπορείς να ξεπεράσεις. Παίρνα της λησμονιάς στην πύλη, μια νέα μέρα να ανατείλει.